Ναι. Το Milk City έκανε update το σχολείο. Γεια σας και είμαστε καλώς σε ένα ακόμα βίντεο Milk City που θα δούμε το καινούριο σχολείο που έχει γίνει, που έχει κάνει και ολόκληρο event. Παρόλο που στα σχολεία χθες που έκανε και βίντεο βλέπουμε. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι, θα κάνουμε και στο τέλος του βίντεο ένα home tour στο Roblox, στο Milk City εδώ πέρα. Γιατί έχω αλλάξει πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Πάρα πολλά. Βέβαια έκανα κάποια βίντεο με ψήτερα, δεν τα ανέβασα. Ναι. Πρέπει να φυτέψω εδώ πέρα. Να φυτέψω. Οκ, θα φυτέψουμε τώρα. Why not? Δεν το είχα δει ποτέ. Δεν το έκανα όμως. Ωραία. Επειδή σήμερα το σπίτι μου το βάλε στην άλλη άκρη του The Playground, που εκεί είναι το σχολείο, θα πάρουμε το skateboard μας και ναι, επίσης έχω αλλάξει το χαρακτήρα μου. Την έχω κάνει έτσι. Και επίσης έχω βάλει το πρώτο αυτά τα ακουστικά που λέω από το Roblox. Ναι, τέλος πάντων, πάμε. Να, ακολουθούμε το δρόμο για να πάμε στο The Playground. Ξαναλέω, έτσι το έχω βάλει. Να το. Δεν ξέρω γιατί μου το βάλει στην άλλη άκρη τώρα όμως. Συνήθως άλλες φορές μου το βάζε κάπου εδώ πέρα, κάπου εδώ πέρα μου το βάζε. Ναι. Τέλος πάντων, κάθε φορά που μπαίνεις και που βγαίνεις και ξαναμπαίνεις το βάζεις σε διαφορετικό μήνυμα. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Θα μπορούσε απλώς ο καθένας να έχει τη δικιά του θέση εδώ κάτω. Τώρα δεν με πειράζει εμένα, εντάξει. Ίσως χωράει μόνο. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Game. Ωραία. Τώρα που είναι νύχτα, λοιπόν, θέλω να μου πείτε αν αυτό που θα δείτε είναι σχολείο. Περιμένετε ένα λεπτό, θα πάω στο σχολείο τώρα. Θα δώσω να σου έκανα ψήφι. Ένα λεπτό, δεν θέλω να το δω. Μου είναι τώρα που επειδή είναι σχημένος, άρα κόβω λίγο το βίντεο. Είναι αυτό σχολείο. Πείτε μου τώρα, είναι αυτό σχολείο. Με φώτα. Δηλαδή ούτε διάβημα να σου με και να πήγα σε αυτό το σχολείο. Και μίστηξα αυτό που έκανε. Τέλος πάντων, επειδή απαγορεύονται τα skateboard στο σχολείο, το βάζω. Και πάμε να μπούμε μέσα. Έχω ξαναμπεί πάρα πολλές φορές. Έχει αίθουσα σημεία, βιβλιοθήκη, αίθουσα μαθηματικών, τα πάντα ό,τι θες. Ό,τι θες και καφετέρια. Έχει και δικό σου δουλαπάκι. Τώρα έχουμε γυμναστική. Γυμναστική. Άρα πάμε στην αίθουσα γυμναστικής. Να σας δείξω το δουλαπάκι μου τώρα. Έχω και δουλαπάκι εδώ. Θυμάμαι ποιο είναι. Αυτό είναι. Μήπως είναι αυτό. Όχι, δεν είναι. Αυτό. Στη γωνία είναι κάπου. Είναι σε μια γωνία. Μην το είναι εδώ. Κάπου εδώ είναι, παιδιά. Θα το βρούμε. Αν ισχύει, μήπως είναι αυτό. Όχι. Θα πάρουμε αυτό το δουλαπάκι. Να τώρα αυτό είναι δικό μου και αυτό δεν μπορώ να πάρω το μέσα. Ωραία, πάμε στην αίθουσα γυμναστικής για να κάνουμε μάθημα. Γεια σου, εσύ μάθημα είσαι. Καινούργιος μαθηματάκι. Χάρηκα για την γωνία. Γυμναστική, να δω, γυμναστική. Εκεί πάνω τώρα είναι όλο μου το άγχος. Εδώ πέρα είναι όλο μου το άγχος να τραγουδήσω εγώ για σένα. Δεν θέλει. Καλά, αφού δεν βλέπεις κάτω έτσι και όσο εγώ βλέπω. Δεν με βλέπετε. Τα έχω παίξει εντελώς. Μπορώ να βάλω καλά θυμεμένα. Να μην πάθω τίποτα. Πολύ ψηλά είναι, ρε. Οπότε θα έχουμε διάλειμμα. Και κάθε τόσο λοιπόν αλλάζει και πάμε σε άλλο μάθημα. Επειδή η γυμναστική δεν έχω ξαναπάει ποτέ. Πράγμα. Γιατί απλώς δεν και να ήμουν μέσα στο σχολείο όταν είχαν γυμναστική. Εδώ πέρα τώρα θα περιμένουμε για το διάλειμμα, που μετά από το διάλειμμα δεν ξέρω ούτε και εγώ τι έχουμε. Οκ. Σε βιβλιοθήκη θέλω να πάω. Πιστεύω μπορώ να κάνω ένα μικρό διάλειμμα από τη γυμναστική για να σας δείξω το χώρο.
Ιδού το διάλειμμα. Τώρα έχουμε τα lockers, το εξαιρετισμένο. Όποιος ξέρει τι σημαίνει lockers μπορεί να μου το γράψει. Νομίζω είναι το διάλειμμα. Είναι και δάσκαλος. Όποιος κάτσει εδώ γίνεται δάσκαλος. Τώρα δεν θέλω. Εδώ πέρα κάθονται τα παιδιά. Πρέπει να έχω και ανοιχτό το chat τώρα, γιατί πρέπει να μιλάς. Άρα θα με δείτε να γράφω αγγλικά. Το γράφω καλά, εντάξει. Bathroom, εδώ πέρα είναι το μπάνιο που δεν έχω πάει ποτέ. Πλημμυρίσανε εδώ, είναι φέρε. Έχουν πλημμυρίσει, θα βγουν νερά έξω. Εδώ πέρα δεν ξέρω ακριβώς τι είναι. Εδώ πέρα είναι το principal. Όποιος ξέρει τι σημαίνει γράψτε comments. Εδώ πέρα το teacher job. Τώρα έχουμε history. Θα γίνω δάσκαλος πρώτος. Ξέρω που είναι. No, that's it. Θέλω να γίνω δάσκαλος. Όχι, θα προλάβει. Είναι δάσκαλος, άδεια πάρτε. Κατά εδώ τη θέση μου σκάρω, δεν θέλω. Όχι, πάει στο θα πάρω μόνος. Σίγουρα είναι για τις ιστορίες αυτά. Δύσκολο. Ναι, έχεις το πει, οκ. Για πάμε μέσα, θα γίνω ο καλός μαθητής. Να με τυχώ. Λοιπόν, τώρα όταν κάθομαι μέσα στο θρανείο φέρνω πολύ μικρούλης, παρόλο που δεν είμαι. Αλλά δεν πάω. Τι είναι στο chat, γέλας λες μου. Περιμένετε να του γράψω να ξεκολλήσει. Το NPC μείνει ανάδεκτος, το θέμα. Τώρα υπάρχω, όχι. Το homework. Τι γράφετε ρε παιδιά, θα με τρελάρετε και κάνω και βίντεο. Κάνω και record. Δασκάλου σου δίνω πώς τη λένε, ξέχασα πώς τη λένε. Την άσκησή μου, το homework. My exercise. Ωραία. Παιδιά, σήμερα θα σας πω το μάθημα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας χαζός YouTuber που έκανε βίντεο και το επιτέθηκε ένα σκυλάκι. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Πέντε κότσι. Ναι. Τώρα έχω 300. Παίρνουμε σαν ηλίθιος τώρα, δεν πειράζει. Αχ, μα πόσο μικρός είμαι. Εμείς στην τάξη, τα χρήματα δεν είναι καν έτσι. Ναι. Είναι κολλητά τα θρανία. Όχι και χάρτη. Ελλάδα που είναι? Μόνο Ελλάδα, baby. Πρέπει να το πεις στην Ελλάδα, πρέπει να το πεις. Έτσι δεν έχουν Ελλάδα, θα τους... ξέρετε τι. Να μην λέμε τέτοιες λέξεις στο κανάλι μου τώρα. Ελλάδα, πού είναι η Ελλάδα? Να το εδώ πέρα, νομίζω είναι. Δεν βλέπω τώρα κιόλας. Θα φύγεις από μπροστά μου, καλά, οκ. Ελλάδα, νομίζω ότι βρήκα, αλλά δεν βλέπω πολύ καλά. Νομίζω να τη βρήκα. Όχι, δεν είναι. Τέλος πάντων, τι μας νοιάζει τώρα που είναι η Ελλάδα. Οκ. Ρε παιδιά, δεν έχουμε διάλειμμα. Πού πάτε? Τι είναι εδώ? Η αίθουσα γυμναστικής. Υπάρχει και αίθουσα... πολλές αίθουσες υπάρχουν πάντα. Λοιπόν, μόλις πάμε στα 12 λεπτά, μόλις πάμε στα 13 λεπτά θα κάνουμε το home tour και μέχρι τότε θα σας δείξω το σχολείο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι, εδώ πέρα που τρώμε φαΐ, παίρνεις ένα δίσκο, μπορείς να βάλεις ό,τι θες, βάζεις από αυτό, βάζεις φαΐ πάντως, τέλος πάντων. Και τώρα εδώ πέρα κάθεσαι και τρως, μόνος. Καλά, δεν θέλει κανείς και πλήρως, τέλος πάντων. Εδώ πέρα είναι αυτό με το σπότ, δεν το είχα δει. Εδώ πέρα το μπάνιο που είπαμε έχουμε πλημμυρίσει, το είδαμε και πριν. Διάλειμμα, ωραία. Lockers. Εδώ πέρα είναι η αίθουσα γλώσσας, νομίζω κάτι τέτοιο. Το writing.
Εδώ πέρα είναι η βιβλιοθήκη που μου αρέσει. Έχει και PC. Θετικός gamers. Κάνω ρεκόρντ στη βιβλιοθήκη του σχολείου μου. Κάτσε. Φύγε από μπροστά μου. Έχω 320. Πρέπει να τα κάνω κάτι στο τέλος. Βιβλιαράκι. Θα μπούμε μέσα στον κάδο και θα μας πάλι έξω. Τώρα τι θα κάνω. Λοιπόν, που τρώω το φαΐ μου κάθε μέρα στο σχολείο, θα σας πω τώρα. Αμέσως. Πρέπει να βγω το ντουλαπάκι μου. Έλα ρε φίλε. Τώρα βρήκες και εσύ να τελειώσεις το διάλειμμα. Για μπρε. Οκ. Για πάμε λίγο βιβλιοθήκη. Πού είναι? Ωραία, θα γίνω αυτός. Γεια, κάστε στη θέση σας. Πού το βάλατε μωρέ? Μια μπανάνα, γουστάρω. Φύγε μωρέ από εδώ. Φύγε. Τυφλώθηκα. Φύγε ωραία. Δηλαδή μη σου χώσω καμιά μάπα. Καμιά φάπα. Στη μάπα σου. Παιδάκια, κάντε ησυχία, κάνω ρεκόρντ. Σκάστε ρε, κάνω ρεκόρντ. Σκάστε μωρέ. Κάνω ρεκόρντ εδώ πέρα. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox Flip City. Σκάστε είπα μωρέ. Συγγνώμη παιδάκια εδώ πέρα. Τέλος πάντων, φεύγουμε. Αντίο. Έλα πρώτη μην φας την μπανάνα τώρα. Φας την μπανάνα. Έτσι και σου ψόφια είναι. Ό,τι είναι εδώ πέρα. Κι άλλες μπανάνες, γουστάρω. Αυτό το έχω κι εγώ. Γουστάρω με μπανάνες. Γουστάρω μπανάνα. Λοιπόν, πιστεύω ότι ήρθε η ώρα, το είδαμε όλο το σχολείο και πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε το home tour. Βέβαια σας ξέρετε που τρώω το φαΐ μου κάθε μέρα. Θα σας το δείξω τώρα μέσα ένα λεπτάκι. Αλλά πρέπει να βρω το τυλαπάκι μου για να κάνω κάτι. Τυλαπάκι, πούσε. Πούσε ρε τυλάπι. Έλα σε ψάχνουμε. Batman. Έχουμε και Batman στο σχολείο μας, τέλεια. Θα γνωρίσει τον Batman, παρόλο που το μισό. Αλλά δεν νοιάζεται. Να το. Λοιπόν, είπα θα σας δείξω πότε εγώ τα φαγητά μου. Εδώ, μόνο κόσμο. Τέλος πάντων, πάμε να κάνουμε το home tour. Θα παίζω μόνο, γιατί δεν μ' αρέσει να το κάνω. Ωραία. Θα κάνουμε το home tour να σας δείξω, που δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω, γιατί έχουν γίνει τόσες αλλαγές που μία εγώ να σας φανεί ανόητη, αλλά τέλος πάντων. Έβαλε πάλι στο σχολείο. Είδω το πρόβλημα. Yes, έξω. Έξω θέλω να πας. Πουθενά αλλού. Κόβω λίγο το βίντεο, guys. Ωραία. Τώρα μας πει χαρούμενη μουσική. Δεν είναι πλήρω, είναι χαρούμενη. Θα πάμε για το home tour που σας έδωσα. Τώρα είναι. Πρώτα θα κάνουμε teleport. Θα βάλω στο teleport. Έλα, φόρτωσε. Ωραία, πούσαμε. Τώρα νομίζω. Είναι και αυτό. Πολύ χαρούμενο. Όπα. Πριν μπούμε. Λοιπόν. Θα κάνουμε αυτό. Άντε πάμε. Λοιπόν, έχω αλλάξει το πάτο. Τι έχω κάνει? Κουζίνα. Έχουμε βάλει μια κουζίνα. Έχουμε βάλει εδώ πέρα φρουτάκια. Μπορείς να πάρεις και να φας. Άρα πρέπει να σε σπίτι μου. Έχουμε και μπανάνες.
Θα σου πω κάτι. Οι μπανάνες που δεν είναι τόσο πολύ, εγώ ξέρω. Έλα, μην λαγκάρεις, παιδί. Ωραία, εδώ πέρα έχω χωράσει κάποια πράγματα. Έτσι τώρα είστε έτοιμοι για το μεγάλο κομμάτι. Καταρχήν. Έχουμε βάλει τουλάχιστον στο δευτές του, άξιο τους τείχους. Και τώρα έχουμε βάλει εδώ πέρα ένα τραπέζι που έχει χαρτομάτια και ακουστικά, αυτή την καρέκλα και ένα καινούργιο καναπέ. Λοιπόν, είστε έτοιμοι για το μεγάλο κομμάτι που άλλαξε και δεν έχει να παίζει. Λοιπόν, καταρχήν έχουμε εδώ αυτό που έχει λύσει τώρα. Το έχουμε βάλει και αυτό το πιάτο για να τρώει το φρόντι και το έχουμε βάλει στην αφήσα. Λοιπόν, 3, 2. Λοιπόν, από την αρχή έχουμε βάλει εδώ πέρα ένα κρεβάτι. Εδώ πέρα έχουμε βάλει ένα κομμωδίνο που θα το αλλάξω γιατί είναι το απλό αυτό. Έχουμε βάλει εδώ αυτή την αφίσα. Έχουμε βάλει και το χωριστικό αυτό. Και την κάμερα την έχω βάλει έτσι να είναι σαν να τραβάω, σαν να κάνω record τον αυτό μου. Τώρα κάμερα για το βίντεο. Ναι, εδώ πέρα έχουμε βάλει το κρεβάτι που μπορούσα στο κουτί. Και εδώ πέρα έχουμε βάλει αυτό. Τώρα εδώ πέρα έχουμε αλλάξει το τσίχο στο μπάνιο και έχει αλλάξει άλλο ένα πάλι. Ντουζιέρα. Παρά που δεν συνηθίζω να κάνω ντους με τα ρούχα, θα πω. Λοιπόν, επίσης αυτή η αφήσα πήγε εδώ και υπότιτλοι θα το έκανε συχνά τώρα. Βασικά όταν κοιμάμαι να βλέπω αυτή την αφήσα με τα ρούχα. Okay. Αυτό ήταν το cam tour. Τώρα βέβαια έχω φυλάξει και κάτι για το τέλος. Θα πάμε στο shop, είναι κάτι που θέλω να το κάνω και θέλω να το τελειώσω. Kitchen και θα πάρουμε έναν φούρνο με μάτι. Θα τον αφήσουμε έτσι όπως είναι. Είναι place, ok, θα είναι. Να δω τι άλλο. Το σκέρο. Μπορώ να το πάρω κάπου. Είναι πολλά πράγματα που πρέπει να πάρω για την κουζίνα. Δεν το πάρω ακόμα. Και πρέπει να το πάρω. Ωραία. Θα το βάλουμε εδώ. Έλα, μπες. Μην μου κάνεις το δύσκολο τώρα. Έλα. Το βάλαμε. Εδώ πέρα μπορείς να πάρεις πράγματα να πας, όπως είναι αυτό εδώ. Αυτό μπορείς να πάρεις πράγματα να κινηθείς. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να γράψετε στα σχόλια τι game θέλετε να παίξουμε, να το κατεβάσετε να το παίξω στο κανάλι, τι θέλω να σας δείξω αν το έχω βέβαια, τι θέλω να φτιάξω από χαρτί να το φτιάξω. Ναι. Σήμερα μπορώ να δει βίντεο που θα παίζω πιάνο, δεν ξέρω, θα δω, λογικά θα ανέβει. Ναι, θα το ανεβάσω σήμερα. Και αν σας το βίντεο κάντε like και αν είστε καινούργοι και δεν να χάνετε κανένα βίντεο, κάντε γράψτε στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να σας έχετε ειδοποιήσει. Αυτά από μένα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!